Έχει περάσει σχεδόν ένας μήνας. Παίζει και η μουσική. Η ελληνική μουσική μας ακολουθάει παντού. Ένας μήνας δεν ξέρω πόσο γρήγορα πέρασε. Και η αλήθεια είναι ότι προσπάθησα να γεμίζω τις μέρες μου για να μην καταλαβαίνω ότι περνάει τόσο γρήγορα. Καλά είναι εδώ η ζωή. Ένα κλικ πιο φθηνά από την Ελλάδα και πολλά κλικ πιο φθηνά οι μπύρες. Οι μπύρες είναι μια μεγάλη ιστορία που δεν γίνεται να αναλυθεί σε ολιγόλεπτο βίντεο. Όλα καλά, κρύο βαρύς χειμώνας ήδη. Μπορώ να πω ότι το ελληνικό φαγητό μου λείπει πάρα πολύ, αλλά νομίζω ότι θα αντέξω και αντέξω. Αυτά και όλα καλά. Θέλω να στείλω αγωνιστικούς χαιρετισμούς σε όλη την Ελλάδα, να συνεχίσουν τον δρόμο που ξεκινήσαμε μαζί όλους αυτούς τους μήνες, να συνεχίζει ο καθένας να αγωνίζεται με το δικό του τρόπο. Η Τσεχία είναι ωραία, οργανωμένη, μπορούμε να κερδίσουμε κάποια πράγματα με επαφή με άλλους πολιτισμούς. Λόγω στέρησης ιδεών και έμπνευσης, το βίντεο έχει πολλές παύσεις και κάνω την τελευταία γιατί δεν έχω πολλή έμπνευση. Φιλιά στην πατρίδα, να προσέχετε, κάτω τα χέρια από την εθνική και σήμερα η Παοκάρα να κερδίσει. Γεια σας.